σήμερα θα παίξουμε αγκάριο και... ναι, θα παίξουμε αγκάριο. Εδώ πέρα. Λοιπόν, συγγνώμη για τις φωνές, όμως έχω πάει τώρα για διακοπές στο χωριό μου. Και όσο καταλαβαίνετε, εντάξει. Ναι, έχω πάει διακοπές στο χωριό μου. Και τι άλλο ήθελα να σας πω. Λοιπόν, ναι, έχω ένα νέο update. Έχω φτιάξει μια ιστοσελίδα στο Facebook, η οποία θα είναι και στο link κάτω στην περιγραφή, για να μπείτε να τσεκάρετε, που εκεί πέρα θα βλέπετε τι βίντεο θα ανεβούνε, βίντεο που δεν θα ανεβούνε, βίντεο που θα ανεβαίνουνε. Που θα ανεβαίνουν κάθε 2 μέρες. Συγγνώμη, πραγματικά συγγνώμη όμως, δηλαδή συγγνώμη, αλήθεια συγγνώμη που δεν έκανα βίντεο τόσο καιρό, απλά δεν ήξερα τι βίντεο να κάνω, και ενώ έκανα βίντεο τελείωνε ο χρόνος και έκανα κάτι βλακίες εκεί πέρα. Έψαχνα εντωμεταξύ και video maker και δεν μπορούσα να βρω. Θα βάλω YOLO Gamer. Play as a guest. Στο Kizzy βασικά παίζω τώρα τέτοιο. Δεν παίζω κανονικό αγκάριο, παίζω αγκάριο στο Kizzy. Γιατί θα έκανα ένα άλλο βίντεο πριν, αλλά μου τελείωσε ο χρόνος, οπότε έκανα ένα βίντεο στο Kizzy. Όπα. Ναι, έλα ρε, έτσι ρε. Είμαι εγώ για τρόξιμο είμαι. Όχι, μην μου πετάξει τίποτα. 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 Τίποτα. Πάμε, εγώ θέλω μαζί τους πολλά πραγματάκια. Πάμε να σε φάω. Έλα μωρί Σπέιν. Ισπανία, Ρονάλντο, όχι, βέβαια δεν είναι από την Πορτογαλία είναι. Ισπανία, ναι, τι έκανα. Εδώ τώρα προχωράμε και βγάλε αυτό το ηλίθιο το κακόμοιρο το προσωπάκι χέρου, γιατί σήμερα θα μαχαιρώσουμε κόσμο. Σήμερα θα σκοτώσουμε κόσμο. Έλα εδώ! Φύγε! Γουιτίμ ρε, μας σκότωσε ο ηλίθιος ρε, ο ηλίθιος. Σέσκισα ρε. Σέσκισα. Ωραία, πάμε από εδώ. Παιδιά, είμαι YOLO Gamer. Γεια σας παιδιά. Τι κάνετε παιδιά, καλά είστε παιδιά? Παιδιά, μας πάγανε παιδιά. Και αυτό ήταν το βίντεο. Συγγνώμη που ήταν τόσο μικρό, απλά ήθελα να κάνω βασικά μια ανακοίνωση. Μόνο για την ανακοίνωση το κάνω στο βίντεο και είπα γιατί να μην παίξω κάτι στην ανακοίνωση όλη. Λοιπόν, like αν σας άρεσε το βίντεο, subscribe αν σας άρεσε το βίντεο και θέλετε να ενημερώνεστε για τα επόμενα βίντεο του καναλιού. Share στον τοίχο σας για να το δουν και οι φίλοι σας. Και από τώρα μέχρι την επόμενη φορά, bye.